βγάζει ακόμα νυχτή. Αυτή εδώ την έχουμε κρατήσει για σπόρο. Και αυτό την έχουμε αφήσει να οριμάσει πάνω στο φυτό. Εκεί πέρα έχει κάτι μικρές. Οι τοματιές φέτος έγιναν πολύ ψηλές. Δέντρα ολόκληρα. Φυσικός σπόρος, ούτε υβρίδιο, ούτε τίποτα. Εδώ τόσο ψηλά, εδώ ντομάτα. Από κάτω βαθύς. Ντομάτα, έχουμε κόψει τόσες πολλές και ακόμα έχει κι άλλες. Και εδώ, γεμάτο από κάτω ντομάτα. Φυσικός σπόρος, είναι 3 διαφορετικές ποικιλίες εδώ. Και το συντριβανάκι μας. Άντε και του χρόνου. Κρατήσουμε σπόρο, ξαναβάλουμε. Αυτό είναι ο κήπος όλος και εδώ.